σχεδιασμένο για σας. Ναι, πραγματικά είναι η κατάλληλη επιλογή για τις μέλουσες και νέες μαμάδες που έχουν πολλά ωφέλη. Η σωματική άσκηση ανακουφίζει σώμα και πνεύμα και σας βοηθά να αντιμετωπίσετε τις δυσκολίες της εγκυμοσύνης και του τοκετού. Σχεδίασα το πρόγραμμα που θα ακολουθήσει έτσι ώστε να χαρείτε τις αλλαγές στο σώμα σας και να τις αντιμετωπίσετε με ασφάλεια για σας και για το μικρό σας θαύμα. Θα σας βοηθήσω να δυναμώσετε και να τεντώσετε το στήθος, τους ώμους, το πάνω μέρος της πλάτης για να βελτιώσετε τη στάση σας και να απελευθερώσετε την ένταση από το επιπλέον βάρος. Θα βελτιώσετε παράλληλα την ισορροπία σας και θα προετοιμαστείτε για την ώρα του τοκετού. Επίσης θα δυναμώσετε και θα τεντώσετε το κάτω μέρος της πλάτης και τους κοιλιακούς, μειώνοντας παράλληλα τους πόνους στη μέση. Κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, οι κοιλιακοί μύες τεντώνονται προς τα πλάγια για να κάνουν χώρο για το μικρό. Πολλές φορές παρατηρείται διαχωρισμός των κοιλιακών, κάτι το οποίο συμβαίνει συχνά και επειδή είναι ανώδυνο, περνάει απαρατήρητο. Με τη γυμναστική και τις ειδικά διαμορφωμένες ασκήσεις για τους κοιλιακούς, αποφεύγεται ο διαχωρισμός των κοιλιακών. Ας δούμε όμως κάποιες σημαντικές οδηγίες που έχω να σας δώσω για το πρόγραμμα που θα ακολουθήσει. Αν έχει περάσει αρκετός καιρός χωρίς να γυμνάζεστε, ξεκινήστε αργά. Αποφεύγετε τις βαλιστικές κινήσεις. Οι έγκυες έχουν ελαστικές αρθρώσεις λόγω της ριλαξίνης που εκρίνεται περισσότερο κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης και ο συνδετικός ιστός είναι πιο χαλαρός. Αυτό έχει σαν συνέπεια μεγαλύτερη ευπάθεια σε τραυματισμούς. Μετά την 20η εβδομάδα της εγκυμοσύνης, αποφύγετε τις ασκήσεις σε ύπτια κατάκληση. Αποφύγετε την έντονη άσκηση σε ζεστό και υγρό περιβάλλον ή όταν είστε άρρωστοι με πυρετό. Φοράτε άνετα ρούχα που θα σας κρατούν δροσεροί. Φοράτε στιθόδεσμο που εφαρμόζει καλά και σας παρέχει πολύ καλή στήριξη. Πίνετε αρκετό νερό κατά τη διάρκεια της άσκησης για να μην υπερθερμαίνεστε και να μην πάθετε αφυδάτωση. Να είστε σίγουρες ότι καταναλώνετε τις 300 επιπλέον θερμίδες την ημέρα που χρειάζεστε κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Μην ασκήσετε μέχρι το σημείο της εξάντλησης. Έχετε υπόψη σας τα σημάδια που σας προειδοποιούν ότι βρίσκεστε κοντά στην εξάντληση. Και αυτά είναι πόνος, κολπική αιμορραγία, ζαλάδα ή και λιποθυμία, αυξημένο λαχάνιασμα, γρήγορος σφυγμός, συσπάσεις της μήτρας και πόνος στο στήθος και τέλος διαρροή υγρών. Σταματήστε λοιπόν την εκγύμναση άμεσα και επικοινωνήστε με τον γιατρό σας αν παρουσιαστεί κάποιο από τα παραπάνω. Κάντε τις ασκήσεις σας 3 με 4 φορές την εβδομάδα και πάντα με τη συμβουλή και άδεια του γιατρού σας. Αν είστε αρχάρια, θα εκτελείτε κάθε φορά από ένα μέρος του προγράμματος, παραδείγματος χάρη τις ασκήσεις με καρέκλα ή τις ασκήσεις στο πάτωμα. Και αν είστε πιο γυμνασμένοι, μπορείτε να κάνετε ολόκληρο το πρόγραμμα. Αυτά που χρειάζεστε είναι αρκετό νερό, βολικά και άνετα παπούτσια, μαξιλάρι, μπάλα, προαιρετικά λάστιχο και αλτιράκι. Θα ξεκινήσουμε με μια μικρή προθέρμανση για να προετοιμάσουμε το σώμα για τις ασκήσεις που θα ακολουθήσουμε. Πάμε λοιπόν. Πλάγια βήμα δεξιά. Και 1 και 2 και 3 και 4. Και πάμε χέρια μέσα και κάτω. Και μέσα και κάτω. 2, άλλα 2. 3, άλλο 1. 4 και τεντώνουμε. Τεντώνω, μαζεύω. Τεντώνω, μαζεύω. Τεντώνω, μαζεύω. Τεντώνω, άλλα 2. 1, κάτω. 2, ανοίγω χέρια και πλάγια και μέσα. Πλάγια και μέσα. Πλάγια και μέσα. 2 ακόμα και άλλη 1. Οπ, τελευταίο. Οπ, ψηλά τα χέρια πάνω, τεντώνω κάτω. Πάνω, τεντώνω κάτω. Πάνω, τεντώνω κάτω. Άλλα 4. 1 και κάτω. 2 κάτω. 3 κάτω. 4 πάμε κύκλους και οπ και κάτω. Οπ και κάτω. Οπ και κάτω. Άλλο 1, μένουμε και ώμους, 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 ξανά. 4, 3, 2, 1 και μέσα πίσω, μέσα πίσω. 1, 2, 3, άλλη 1, 5, 6, 7, 8 και μένουμε ανοιχτά. Τεντώνω, τεντώνω και πάμε πίσω το πόδι, σφίγγουμε γλουτούς και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και μαζεύω φτέρνα. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και μικρές άρσεις γόνατα. 1,
2, 3, 4 και χέρια πιέζω εμπρός, εμπρός. Πάμε άλλα 4 και 1, 2, 3, 4. Κλείνω χέρια εδώ και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και χαλαρώνουμε πόδια. Μένουμε. Ανοίγουμε τα πόδια μας σε διάσταση. Στήριξη τα χέρια πάνω στα γόνατα και πάμε κάτω πλάτη. Εισπνοή. Σφίγγω την κοιλιά. Μαζεύω πάνω την πλάτη. Ξανά άλλη μία εισπνοή. Εκπνοή. Άλλη μία εισπνοή. Να τεντώσουμε όλους τους μυς της πλάτης. Εκπνοή. Τελευταία. Εισπνοή. Εκπνοή. Και ανεβαίνω αργά επάνω. Πάμε το ένα χέρι πλάγια και πίσω το πόδι, διάταση. Κάνουμε το μυρό και μένουμε εδώ. Από αυτή τη θέση, στήριξη το πόδι μπροστά.